Λοιπόν, Σπυρό. Έχεις δει καθόλου το Γιάννη. Το Γιάννη το φίλο μας έχω τον δω πάρα πολλά χρόνια. Τι απέγινε ο Γιάννης, τι απέγινε. Σε παρακαλώ Δημητρά, δεν έχει σταυρώσει κουβέντα η Άννα. Ήρθαμε για την Άννα, δεν έχει μιλήσει καθόλου. Το λόγο Και σταμάτα να τρώω. Πώς έχεις φάει σήμερα? Για πες ρε Άννα. Γιατί να σας πω, λίγο πολύ τα ξέρετε, λίγο πολύ τα έχουμε πει. 6 Οκτωβρίου έχουμε εκλογές, έτσι. Εκλογές εσωκομματικές, Δήμητρα, ξέρουμε τι είναι αυτό. Ψηφίζουμε δηλαδή για τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ. Και εγώ είμαι υποψήφια. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, σε αυτές τις εκλογές είναι καλό να πάει πάρα πολλοί κόσμος. Θα ψηφίσει όποιο θέλει. Αλλά να πάει πολλοί κόσμος, γιατί θα αλλάξει το πολιτικό σύστημα να πάει πολλοί κόσμος και υπάρχει μια σοβαρή πιθανότητα. Πολλά δεν λέει όμως. Πολλά δεν λέει τώρα. Πολλά λέει τώρα. Και εσύ πολύ Να τελειώσω, μια πρόταση να πω. Να πω ότι είναι σημαντικό γιατί θα γίνει στο πολιτικό σύστημα ακόμα ένα κόμμα μεγάλο και θα έχουμε μια ισορροπία από δημοκρατία. Πού είναι ο Γιάννης? Εδώ είναι ο Γιάννης. Λυσάξετε που είναι ο Γιάννης και που είναι ο Γιάννης. Ο Γιάννης είναι αυτός. Σπύρο. Ο Γιάννης είναι αυτός. Ο Γιάννης, κοίτα πώς έγινε. Μια χαρά είναι ο Γιάννης, παιδιά. Μια χαρά είναι ο Γιάννης. Πώς είναι ο Γιάννης? Τα γυαλιά είναι πιο σοφιστική τώρα, γι' αυτό δεν το καταλαβαίνω. Τι είναι αυτό? Πώς έγινε ρε παιδιά ο Γιάννης, ίδιος είναι. Τι μου λες? Λέω, ας έχουμε και κάτι πιο ευγενικό στην πολιτική. Ναι, καλό είναι. Φτάνει πια με το κατσαπλιάδικο δηλαδή και το τόσο επιθετικό. Λέμε η Ευρώπη, αλλά δεν το πολύ εννοούμε. Καλό είναι. Καταρχάς η Άννα καταλαβαίνει τι λέει, δεν μιλάει ξύλινο, αυτό με τρελαίνει. Καταλαβαίνει τι λέει, μιλάει σαν άνθρωπος. Δεν μιλάει ξύλινο. Είναι φυτό όμως. Είναι φυτό. Αυτή η λύσα της με το ότι δεν τη ξέρω, αμάν Παναγιά. Και ξέρεις γιατί τώρα, αυτό από τότε επειδή εγώ διάβαζα και αυτή δεν διάβαζε, ποια ήταν η άμυνα, ότι εγώ με φυτό, ότι εγώ με φυτό. Ο Σπασίκλας της τάξης, κατάλαβες. Γιατί δεν διάβαζε ρε γλύθιο εσύ? Αφού είχα αυτή που διάβασε και δεν έγραφα, τι να διαβάσω, χαζή είμαι. Όλα καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Δεν χρειαζόμαστε σε έχουμε.